Ο Γιαννάκης είχε γεννηθεί σε ένα σπιτάκι μικρό, σε μια ήσυχη συνοικία κάτω από την Ακρόπολη και κάθε πρωί που βγαίνε να παίξει με τα άλλα παιδιά, έβλεπε το βράχο με τα άσπρα μάρμαρα και τις κολόνες και ήταν τόσο απλό και φυσικό να βρίσκονται εκεί που δεν το είχε προσέξει ποτέ. Ο βράχος και τα μάρμαρα και η ελληνική σημαία που κυμάτιζε ψηλά στο κοντάρι της. Πολλές φορές που καθόταν μόνος του στα σκαλάκια ή μαζί με τα άλλα παιδιά, χάζευε ο Γιαννάκης το γαλανόλευκο πανί που το έπαιρνε ο αέρας, το τέντωνε πάνω στον ουρανό, το έκανε γοργά κυματάκια και ύστερα το ρίχνε και πάλι κάτω. Όταν άκουσε ο Γιαννάκης τη λέξη πόλεμος, ήταν αρκετά μικρός ακόμα και δεν την κατάλαβε καλά. Ο δάσκαλος δεν τους είχε μιλήσει ποτέ για τον πόλεμο. Τους μιλούσε για άλλα πράγματα, αυτά που γράφε το βιβλίο τους, και πότε τους έλεγε καμιά ωραία ιστορία, ώσπου αυτός έφτασε μια μέρα ξαφνικά με τις σιρήνες. Από τότε δεν μιλούσαν για τίποτα άλλο στη γειτονιά, παρά μονάχα για τον πόλεμο που γινόταν κάπου μακριά στην άλλη άκρη της χώρας. Αυτούς εδώ δεν τους έφτανε. Οι σιρήνες που ούρλιαζαν και τα κανόνια που χτυπούσαν ήταν για εκείνο τον κόσμο, το μακρινό. Τους το είχε πει ο Μπαρμπαμιχάλης με τα άσπρα μαλλιά, που ξέρε πολλά πράγματα σαν δάσκαλος που ήταν σε όλη του τη ζωή. «Δεν έχουμε φόβο εμείς εδώ. Την Ακρόπολη δεν θα τη χτυπήσουν. Ποιος θα τολμήσει? Οι Ιταλοί ξέρουν από αρχαία μνημεία γιατί έχουν κι αυτοί. Οι Γερμανοί δεν θα θελήσουν να ενώσουν το όνομά τους με τέτοια βάρβαρη πράξη. Εμείς πρέπει να μείνουμε ψύχρεμοι. Δεν θα τη χτυπήσουν». Μια μέρα, Απρίλης ήταν του 41, ο Γιαννάκης σήκωσε το κεφάλι του ψηλά στα μάρμαρα και στάθηκε σαστισμένος. Κάτι είχε αλλάξει εκεί πάνω. Το πανί της σημαίας δεν ήταν εκείνο το γαλάζιο πανί με τον άσπρο σταυρό που στόλιζε σπίτια και μαγαζιά στις μεγάλες γιορτές. Ψηλά στην Ακρόπολη κυμάτιζε τώρα η σημαία του εχθρού. Πώς λοιπόν την έστησαν εκεί πάνω? Στάθηκε και την κοίταξε ο Γιαννάκης και η ψυχή του φούσκωσε από οργή. «Τι θέλεις εδώ?» της φώναξε. «Να φύγεις!» Τα μάτια του πετούσαν φωτιές, τα μάγουλά του είχαν ανάψει. Το αεράκι παιχνίδισε με τη σημαία και ύστερα την άφησε και έπεσε, ένα πανί ακίνητο δίπλα στο κοντάρι. «Να φύγεις σου λέω!» φώναξε με όλη του τη δύναμη ο Γιαννάκης. «Ακούς που σου μιλώ?» Το πανί αναταράχτηκε πάλι. Τεντώθηκε και άρχισε το παιχνίδι του, αδιάφορο, ασυγκίνητο στη συμφορά του μικρού. Αυτός έσκυψε, άρπαξε μια πέτρα και την έριξε πάνω της. Η πέτρα έφτασε σε κάποιο ύψος και έπεσε πάλι στα πόδια του. Το παιδί έσκυψε, πήρε άλλη, σημάδεψε και έριξε με όλη του τη δύναμη κι ύστερα κι άλλη. Ήθελε να την πετύχει. Τίποτα άλλο δεν ήθελε εκείνη την ώρα ο Γιαννάκης. Τίποτα άλλο στον κόσμο, παρά να ρίξει μια καλή πετριά να την πετύχει. Μα δεν γινόταν. Η σημαία στεκόταν ψηλά, μακριά και τα χεράκια του ήταν μικρά και αδύναμα, ώσπου το χέρι του κουράστηκε. Κουράστηκε κι όμως του και ο λαιμός του. Δεν μπορούσε άλλο πια και κάθισε χάμω και έβαλε τα κλάματα.